Excellent είναι το πάντρεμα του Excel με την ενεργειακή επιθεώρηση. Το πρόγραμμα αυτό δημιουργήθηκε για να αποτελέσει ένα χρήσιμο πολυεργαλείο για τον ενεργειακό επιθεωρητή. Πλέον, με το Excellent, η ενεργειακή επιθεώρηση γίνεται ταχύτατα και με ακρίβεια. Πάμε να δούμε τι σημαίνει Excellent. Το κεντρικό μενού βρίσκεται στο logo Excellent, που σημαίνει ότι κάνοντας κλικ σε αυτό θα εμφανιστεί αυτό που λέμε πίνακας ελέγχου. Εναλλακτικά, πατώντας Ctrl και R θα συμβεί ακριβώς το ίδιο. Εδώ υπάρχουν διάφορες επιλογές. Στο ΑΣΥΝ υπάρχει επιλογή νέο κτίριο, στο Α η εισαγωγή δομικού στοιχείου, στο ΒΣΥΝ η εισαγωγή σκιάσεων, ανοιγμάτων, τα συστήματα, διάφορα πρόσθετα στοιχεία και τέλος ο υπολογισμός και η δημιουργία του αρχείου XML. Ας ξεκινήσουμε εισαγάγοντας ένα νέο κτίριο. Στη φόρμα εισαγωγής νέο κτίριο θα δηλώσουμε αν πρόκειται για τμήμα κτιρίου ή για ολόκληρο κτίριο. Θα δηλώσουμε περίοδο έκδοσης της οικοδομικής άδειας, δηλαδή αν πρόκειται για ένα σχετικά παλιό κτίριο που χτίστηκε πριν το 79 ή μετά το 79 και στη συνέχεια αν έχει θερμομόνωση, αν έχει εναπαρκή ή καθόλου. Να σας δείξω μια στιγμή ότι αν δηλώσουμε ότι έχουμε ένα κτίριο σχετικά σύγχρονο με θερμομόνωση, τότε η επόμενη φόρμα θα μας ρωτήσει για το πώς θα γίνει ο υπολογισμός των συντελεστών θερμοπερατότητας. Εάν θα γίνει σύμφωνα με τη μελέτη θερμομόνωσης, οπότε θα εισαγάγουμε εμείς τον συντελεστή θερμομόνωσης των διαφόρων δομικών στοιχείων όπως φαίνεται στη μελέτη θερμομόνωσης, αν θα γίνει σύμφωνα με τα μέγιστα του κανονισμού θερμομόνωσης κτιρίων ή αν θα γίνει σύμφωνα με τα μέγιστα του ΚΕΝΑΚ. Ας πούμε εμείς ότι έχουμε ένα παλιό κτίριο χωρίς θερμομόνωση. Η επόμενη φόρμα μας ρωτά εάν είναι δυνατή η αποτύπωση του φέροντο οργανισμού του κτιρίου. Εάν είναι, τότε για κάθε δομικό στοιχείο θα σημειώσουμε το μήκος των δοκαριών και των κολόνων που υπάρχουν στην πρόσωψη κάθε δομικού στοιχείου. Εάν όχι, τότε θα εμφανιστεί το γνωστό σε όλους πινακάκι, στο οποίο θα δηλώσουμε ένα ποσοστό σκυροδέματος στην επιφάνεια κάθε δομικού στοιχείου. Για παράδειγμα, αν έχουμε ένα κτίριο παλιό το οποίο είναι γωνιακό έως 5 ορόφους, τότε θα βάλουμε ένα ποσοστό 15% σκυροδέματος και θα πατήσουμε OK. Στη συνέχεια θα εμφανιστεί η φόρμα εισαγωγής κάποιων βασικών παραμέτρων. Αυτές είναι ο αριθμός θερμικών ζωνών, διαχωριστικών επιφανειών και μη θερμαινόμενων χώρων. Ας βάλουμε ότι έχουμε μία ζώνη, μία διαχωριστική επιφάνεια και ένα μη θερμαινόμενο χώρο. Πλέον είμαστε έτοιμοι να εισαγάγουμε το πρώτο δομικό στοιχείο. Πατώντας στο κουμπί Α, εισαγωγή δομικού στοιχείου, θα ανοίξει η φόρμα δομικό στοιχείο, στην οποία θα δηλώσουμε τι τύπο θέλουμε να εισαγάγουμε, εν προκειμένου τοίχο, ο οποίος ανήκει στο κέλυφός μας, θα μπορούσε να ανήκει και στη διαχωριστική επιφάνεια ή στο μη θερμαινόμενο χώρο που γυρνιάζει με το κτίριο και ο οποίος έρχεται σε επαφή με αέρα. Και πατώντας OK θα ανοίξει η καρδιά του προγράμματος που είναι η εισαγωγή των στοιχείων τοιχοποίησης. Στο πρώτο κελί θα μας ζητήσει να εισαγάγουμε μια σύντομη περιγραφή του δομικού στοιχείου. Για παράδειγμα, τοίχος νοτιοανατολικός νούμερο 1. Στην πορεία θα δηλώσουμε έναν προσανατολισμό. Αυτό μπορεί να γίνει είτε χειροκίνητα είτε από την πηξίδα η οποία βρίσκεται στα δεξιά, όπου μπορούμε να εισαγάγουμε χοντρικά κάποιον προσανατολισμό, για παράδειγμα νοτιοανατολικό ή ανατολικό. Να σας πω εδώ ότι αν μόνοι μας δηλώσουμε έναν ενδιάμεσο προσανατολισμό, για παράδειγμα 130, τότε το πρόγραμμα θα κάνει μια γραμμική παρεμβολή ανάμεσα στον ανατολικό και στον νοτιοανατολικό, με πιο σημαντική επίδραση στα αποτελέσματα αυτήν του νοτιοανατολικού. Στην πορεία θα δηλώσουμε ένα μήκος τοίχου, για παράδειγμα 9,25 μέτρα, μήκος κολόνων, ας πούμε ότι έχουμε 1,2,
Βέβαια αυτό έχει σημασία μόνο στην περίπτωση που έχουμε δηλώσει ότι είναι δυνατή η αποτύπωση του υφαίροντο οργανισμού του κτηρίου. Στο παράδειγμά μας αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο, γιατί το πρόγραμμα θα υπολογίσει ένα 15% σκυροδέματος επί της πρόσωψης. Στην πορεία θα δηλώσουμε έναν συντελεστή θερμοπερατότητας. Εάν τον γνωρίζουμε, τον εισαγάγουμε στο αντίστοιχο κελί, αλλιώς στο κουμπί εδώ δεξιά βρίσκεται η ΤΟΤΕ, όπου θα δηλώσουμε ότι έχουμε έναν μπατικό τοίχο, για παράδειγμα χωρίς θερμομόνωση, σε επαφή με αέρα, και ο οποίος μάλιστα τι επένδυση έχει. Ας πούμε ότι είναι επεχρισμένος και από τις δύο όψεις ή οποιαδήποτε άλλη από τις γνωστές επιλογές. Θα κάνουμε το ίδιο και για το σκυρόδεμα, το οποίο είναι φέρον οργανισμός χωρίς θερμομόνωση, σε επαφή με αέρα, και αυτό επίσης επεχρισμένο και από τις δύο όψεις. Στα επιπλέον στοιχεία θα δηλώσουμε αν θέλουμε να συνυπολογιστούν οι θερμογέφυρες ή όχι. Θα εισαγάγουμε το ύψος του τοίχου, σας σημειώνω ότι είναι το καθαρό ύψος τοίχου χωρίς την πλάκα, το πάχος του τοίχου, ας πούμε ότι είναι 0,30, το πάχος της πλάκας, ας πούμε ότι είναι 15 εκατοστά, το ύψος του δοκαριού, ας πούμε ότι είναι και αυτό 30 εκατοστά, και το οποίο επίσης δεν παίζει ρόλο στην περίπτωσή μας, μιας και έχουμε δηλώσει ότι δεν είναι δυνατή αποτύπωση του φέροντο οργανισμού. Η στάθμη, ας πούμε ότι είμαστε στα 6,25 μέτρα από το έδαφος. Ο συντελεστής απορροφητικότητας της ηλιακής ακτινοβολίας, αυτό έχει να κάνει με το επίχρησμα της επιφάνειάς μας, ας πούμε ότι είναι ανοιχτόχρωμο, και τέλος ότι είναι σύνηθες δομικό υλικό. Να σας πω ότι στην περίπτωση που ο τοίχος δεν είναι ο πρώτος, αλλά είναι ο δεύτερος που εισαγάγουμε, τότε τα επιπλέον στοιχεία θα είναι αυτόματα συμπληρωμένα, μιας και αυτές εδώ οι επιλογές δεν αλλάζουν σε ένα σύνηθες σπίτι. Οπότε κάνοντας κλικ στο OK είμαστε έτοιμοι να εισαγάγουμε σκιάσεις για τον συγκεκριμένο τοίχο. Στο κουμπί Β-Συν βρίσκεται η εισαγωγή σκιάσεων. Πατώντας το θα εμφανιστεί η φόρμα σκιάσης, στην οποία θα καθορίσουμε το είδος των σκιάσεων του τοίχου. Εάν έχουμε έναν τοίχο χωρίς την παραμικρή σκίαση, θα επιλέξουμε καθόλου σκίαση. Αν έχουμε έναν τοίχο πλήρως σκιασμένο, θα επιλέξουμε ολική σκίαση, ενώ αν έχουμε μερική σκίαση, τότε θα εμφανιστούν οι επιμέρους επιλογές, οι οποίες είναι η σκίαση λόγω κτηρίου που βρίσκεται στον ορίζοντα, η σκίαση λόγω προβόλου και λόγω πλευρικών προεξοχών. Μπορούμε να επιλέξουμε οποιοδήποτε συνδυασμό από αυτές, ανάλογα με την περίπτωση. Ας βάλουμε ότι έχουμε λοιπόν ένα κτίριο που έχει ύψος 15 μέτρα και βρίσκεται σε απόσταση 10 μέτρα από τον τοίχο μας. Θα βάλουμε και έναν πρόβολο, ένα μπαλκόνι που έχει μήκος 1,30, και εδώ βρίσκεται η επιλογή εισαγωγής τέντας. Η τέντα παίζει καθοριστικό ρόλο στην διαμόρφωση των σκιάσεων. Πιο συγκεκριμένα επηρεάζει την σκίαση λόγω προβόλου κατά τη θερινή περίοδο. Θεωρείται ότι κατά τη χειμερινή περίοδο η τέντα είναι ανεβασμένη, οπότε και θα επικρατήσει η σκίαση λόγω προβόλου. Η εισαγωγή τέντας γίνεται ως εξής. Κατά την ενεργειακή επιθεώρηση θα μετρήσουμε το μήκος ανάπτυξης της τέντας. Για το παράδειγμά μας θα βάλουμε ότι είναι λίγο έξω από το μπαλκόνι, δηλαδή ότι είναι 1,50, και ότι φτάνει λίγο πάνω από το κάγκελο, ας υποθέσουμε δηλαδή ότι είναι στα 1,40. Πλέον μπήκε και η τέντα και στη συνέχεια θα δηλώσουμε τυχόν πλευρικές προεξοχές, είτε αριστερή, είτε δεξιά, είτε και τις δύο. Ας βάλουμε μια δεξιά πλευρική προεξοχή, θα μπορούσε να είναι ένα κτίριο το οποίο προεξέχει στην οικοδομική γραμμή, ας πούμε ότι είναι 5 μέτρα και σε απόσταση 2 μέτρα από τον τοίχο μας. Πλέον έχουν μπει οι σκιάσεις, έχουν υπολογιστεί οι απαραίτητες γωνίες και μόλις στο τέλος πατήσουμε υπολογισμό, τότε θα υπολογιστούν και οι διάφοροι συντελεστές σκίασης με ακρίβεια 3 δεκαδικών ψηφίων και έχοντας κάνει και όλες τις απαραίτητες γραμμικές παρεμβολές όπου χρειάζεται. Πλέον είμαστε έτοιμοι να εισαγάγουμε τυχόν ανοίγματα για τον τοίχο. Η εισαγωγή ανοιγμάτων γίνεται από το πλήκτρο Β. Τότε θα εμφανιστεί η φόρμα εισαγωγή ανοιγμάτων,
όπου θα δηλώσουμε τα διάφορα χαρακτηριστικά του ανοίγματος που πρόκειται να εισαγάγουμε. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα ανοιγόμενο κούφωμα, το οποίο το ονομάζουμε κούφωμα 1 και ότι είναι παράθυρο. Στην πορεία θα σημειώσουμε κάποια γεωμετρικά χαρακτηριστικά, τα βασικά, δηλαδή ποιο είναι το μήκος του παραθύρου, ας πούμε ότι είναι 1,30, σε ποιο ύψος φτάνει, ας πούμε ότι φτάνει στα 2,20, από πού ξεκινάει η ποδιά του, ας πούμε ότι είναι στο 1,20, και εδώ βρίσκεται η ουσία αυτού του προγράμματος, δηλαδή η απόσταση του ανοίγματος από το αριστερό άκρο του τοίχου. Με τον τρόπο αυτό έχουμε καθορίσει πλέον τη θέση του παραθύρου πάνω στον τοίχο και οι συντελεστές σκίασης του παραθύρου θα υπολογιστούν με βάση τη σκίαση του τοίχου και τη θέση του παραθύρου πάνω στον τοίχο. Και θα μου πείτε γιατί από το αριστερό και όχι από το δεξί. Πολύ απλά γιατί το 0 στο χάρακά μας βρίσκεται στα αριστερά. Ας πούμε λοιπόν ότι το άνοιγμα ξεκινάει στο 1,5 μέτρο από το αριστερό άκρο του τοίχου. Στην πορεία θα συμπληρώσουμε έναν συντελεστή θερμοπερατότητας. Εδώ βρίσκεται στο κουμπάκι αυτό η ΤΟΤΕ. Ας πούμε ότι έχουμε ένα μεταλλικό πλαίσιο με θερμοδιακοπή 24 χιλιοστά, ότι είναι 30% το πλαίσιο και ότι είναι δίδυμος η ελαιοπίνακας με διάκαινο αέρα 12 χιλιοστά, ένα καλό σχετικά παράθυρο. Θα βάλουμε έναν συντελεστή εκπεμψιμότητας. Πάλι εδώ με το κουμπάκι θα πούμε ότι έχουμε έναν διπλό ιαλοπίνακα και ένα ποσοστό πλαισίου 30%. Θα υπολογιστεί ο συντελεστής αυτός και στην πορεία θα δηλώσουμε τον αερισμό του. Εδώ πλέον έχουν μείνει λίγες επιλογές από τον γνωστό πίνακα. Αφόσον έχουμε δηλώσει ότι έχουμε μεταλλικό παράθυρο, θα βάλουμε ότι είναι ας πούμε 6,8 κυβικά μέτρα ανά τετραγωνικό μέτρο επιφανείας ανά ώρα, και πλέον πατώντας στο καπέλο που είναι το κουμπί OK θα εισαχθεί το κούφωμά μας στην επιφάνεια εργασίας του Excellent. Έχουμε εισαγάγει λοιπόν ένα κτίριο, έχουμε εισαγάγει και έναν τοίχο και ένα παράθυρο στον τοίχο και πλέον είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε υπολογισμό και στη συνέχεια δημιουργία του αρχείου XML. Να σας ενημερώσω ότι στην παρούσα έκδοση του Excellent τα συστήματα και τα πρόσθετα στοιχεία δεν είναι ακόμη διαθέσιμα. Θα είναι διαθέσιμα στην αμέσως επόμενη έκδοση, η οποία ακολουθεί λίαν συντόμως και η οποία εννοείται θα διανεμηθεί εντελώς δωρεάν. Το έχουμε δηλώσει άλλωστε και στο site μας ότι οποιοδήποτε update είναι δωρεάν. Βέβαια αυτό λίγη σημασία έχει, καθότι ο μεγαλύτερος όγκος δουλειάς έχει φύγει και αυτό δεν ήταν άλλο από τον υπολογισμό ουσιαστικά των συντελεστών σκίασης, γιατί ας πούμε αν έχουμε ένα Levita 100 kW, είτε το εισαγάγουμε εδώ στο Excellent είτε το εισαγάγουμε απευθείας στο πρόγραμμα του TE, το ίδιο πράγμα είναι. Εμείς δεν έχουμε να υπολογίσουμε και πάρα πολλά, 100 kW είναι, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Βέβαια σας λέω, λίαν συντόμως θα είναι έτοιμη και η δυνατότητα εισαγωγής όλων των στοιχείων από την επιφάνεια εδώ, από το πρόγραμμα Excellent. Οπότε θα πατήσουμε τώρα υπολογισμό και πλέον κοιτάξτε να δείτε πόσο γρήγορα υπολογίστηκαν όλα. Έχουν υπολογιστεί τα εμβαδά και οι συντελεστές και οι αερισμοί. Έχουν αφαιρεθεί από τον τοίχο όλες οι επιφάνειες που είναι να αφαιρεθούν, εν προκειμένου το κούφωμα 1. Οπότε μένει να δημιουργήσουμε το αρχείο XML. Θα του δώσουμε το όνομα παρουσίαση, ας πούμε. Το αρχείο αυτό θα δημιουργηθεί στον φάκελο εγκατάστασης του προγράμματος και είναι έτοιμο να ανοιχθεί με το πρόγραμμα του TE, το TE και NAC μελέτη.